Πραγματοποιείται στις συνθήκες όξυνσης αντιλαϊκής αντιλαϊκής πολιτικής κυβέρνησης. Η κατάσταση έχει φτάσει στο απροχώρητο, η ακρίβεια ανεβαίνει, οι μισθοί κατεβαίνουν, οι συνταξιούχοι περνάνε μια περίοδο τραγική, αλλά όχι μόνο οι συνταξιούχοι, οποιοδήποτε έθνος επαγγελματίας. Όπου υπονόμευσε τη σημερινή Έτσι λοιπόν συμμετέχουμε και εμείς, χαιρετίζουμε την σημερινή συγκέντρωση στα πλαίσια μιας κλιματικής αντίδρασης. που σαμποτάρισε την απεργία του Φεβρουαρίου. Αντίδρασή μας, η επόμενη συγκέντρωση θα είναι έξω από το νοσοκομείο της Κέρκυρας στις 23 του Απρίλη. Χαιρετίζουμε τους εργαζόμενους που απεργούν και συμμετέχουν υπάρχει λεωφορείο έξω στο Μαύρο Γάτο για όποιον ενδιαφέρεται, να μεταφερθούμε στο νοσοκομείο και να διοργανώσουμε και εκεί για άλλη μια φορά την αντίθεσή μας στην δημόσια υγεία, η οποία μέρα με τη μέρα προχωράει με κάθετα βήματα προς την ιδιωτικοποίηση. Η δημόσια υγεία είναι ένα αγαθό το οποίο δικαιούται ο καθένας, η καθεμιά, για τον εαυτό του, τα παιδιά του, και αυτό που βλέπουμε είναι καλούμε τους εργαζόμενους να καταδικάσουν τον κυβερνητικό οργανωτικό συνδικαλισμό που με διάφορες μεθοδεύσεις βάζει εμπόδια στην οργάνωση της πάρης μας, βοηθώντας έτσι το αντιλαϊκό έργο της κυβέρνησης.